Μαλάκα δεν κάνει περί. Βγάλτε έξω το γραφικό, μαλάκα. Βγάλτε έξω το γραφικό τώρα, Προστατεύστε την ομάδα μας. Φίλοι του Παναθηναϊκού, μην απαντήσετε σε καμία πρόκληση. Προστατεύστε το Παναθηναϊκό. Είναι φανερό οι προκλήσεις που παίρνουνε. Προστατεύστε το Παναθηναϊκό. Προστατεύστε το γήπεδο μας. Μην απαντήσετε σε καμία πρόκληση. Είναι φανερό. Φίλοι του Παναθηναϊκού, προστατεύστε την ομάδα. Μη πήρετε δικαιώματα! Εδώ είναι ο Παναθηναϊκός! Προστατεύστε το Παναθηναϊκό και το γήπεδο μας! Θέλουμε να γίνει το παιχνίδι! Είμαστε καλύτεροι από αυτούς! Μην απαντάτε στις προκλήσεις! Προστατεύστε! Είμαστε η καλύτερη ομάδα! Βοηθήστε να κερδίσουμε! Είναι κατάλληλες προκλήσεις! Στηρίζουμε το παιχνίδι! Είμαστε οι καλύτεροι, θα το δείξουμε στον αγωνιστικό χώρο! Ο Βίκτορ Κλωναρίδης και ο Χάρης Μαυριάς στην ανάπαυλα, πάντως για την ώρα δεν υπάρχει κάποια κίνηση από τον τεχνικό των Πράσινων. Είδατε ο αυτό. Βοσκάκης, ο τέταρτος εδώ, η